στην αρχή. Έλα, και Λοιπόν. Και κατουρχόμαστε λοιπόν. Πάμε, έλα. Κοίτα. Oh my baby. Εδώ. Θέλει να πατήσετε. Κοίτα και εκεί. Τα γυαλιά είναι και εμένα. Εκείνα. Τα γυαλιά στην ταινία. Και έχουμε κι άλλα. Δες. What? Και τώρα εσύ μου λες τι δουλειές. Το έχω και εγώ μια έκπληξη. Λοιπόν, τι. Το Sunday. Έλα, πάμε. Δεν αρέσει το Sunday. Δεν να τράβα γύρω, τράβα και το πάνω. Και κοίτα τι άλλο έχουμε εδώ. Έχει και κρέμα. Κοίτα. Δείξτε τα χέρια μου τώρα. Κοίτα. Γεωγραφία. Να δεις τι είσαι. Θα έχουμε μπλούζες. Δεν είναι γύρω. Τι εικόνα μας, θα παραπάμε όλες τις εικόνες. Καλά μιλάμε τώρα. Να ξέρετε όμως φαίνονται μπλε οι μπλούζες σας. Γαλάζιες. Περίμενε. Δεν σ' αρέσει. Δεν σ' αρέσει. Και παπούτσι. Το ρωτήσουμε άλλη μια και δεν θα μιλάμε. Όχι, εσύ. Πώς θα μιλάμε. Να τα θέλω μισή τα πράγματα. Τρελά. Πατρίcia, έλα, θα κάνω αυτό.